τροπογενική πορφύρα. Σας ακούμε, κυρία Χριστοφορίου. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ και εγώ πολύ το Προεδρείο και την Οργανωτική Επιτροπή για την τιμή που μου έκανε να με προσκαλέσει σε αυτή την εκδήλωση. Εγώ θα σας μιλήσω για το δεύτερο μεγάλο επίγον και δύσκολο πρόβλημα της θρομβωτικής μικροαγγιοπάθειας, που είναι το αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο. Φανταστείτε ότι η χρονιά είναι το 2011 και είστε στο Παρίσι σε ένα αιματολογικό συνέδριο. Το βράδυ φανταστείτε ότι πηγαίνετε σε ένα πολύ ωραίο γκουρμέ εστιατόριο και έχετε την ιδέα να παραγγείλετε ένα φιλέτο ταρτάρ, το οποίο, όπως ξέρετε, είναι ομός κιμάς. Και φανταστείτε ότι 15 μέρες μετά βρίσκεστε σε αναζήτηση για δότη νεφρού. Κάπως έτσι συνέβη στη μεγάλη επιδημία στην Ευρώπη το 2011 αιμολυτικού ουρεμικού συνδρόμου. Μερικά ιστορικά στοιχεία. Το 1955 εισάγεται από τους Γκάσερ και συνεργάτες ο όρος αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο. Το 1962 από τους Brain και λοιπούς ο όρος μικροαγγιοπαθητική αιμολυτική ανεμία. Το 1975 μπαίνει η υπόνοια ότι υπάρχει και μορφή γενετική του συνδρόμου. Το 1977 ανακαλύπτεται η βεροτοξίνη του κολοβακτηριδίου και το 1982, μετά από τη μεγάλη επιδημία στην Αμερική, το CDC παρουσιάζει ένα σπάνιο στέλεχος της E. coli, τον ορότυπο OU157H7, το οποίο συνδέθηκε με αιμορραγική κολίτιδα μετά από κατανάλωση χάμπουργκερ. Για να δώσουμε έναν ορισμό, πρόκειται για το σύνδρομο που χαρακτηρίζεται από μικροαγγιοπαθητική αιμόλυση, θρομβοπενία και οξεία νεφρική ανεπάρκεια. Υπάρχει αρκετή σύγχυση στην ονοματολογία με παλιούς και νέους όρους. Η σύγχρονη ονοματολογία είναι το TMA with AKI, δηλαδή θρομβωτική μικροαγγιοπάθεια με acute kidney injury, το οποίο διακρίνεται στο ST-HUS, δηλαδή Cigatoxin related αιμολυτικό ουρεμικό, και στο complement mediated TMA. Παρακάτω θα χρησιμοποιώ ανάμεικτα τους παλιούς και νέους όρους για λόγους καλύτερης κατανόησης. Μ' αρέσει να παρουσιάζω αυτό το πίνακα με τη διάκριση της θρομβωτικής μικροαγγιοπάθειας σε τρεις κατηγορίες. Είναι η μοριακή ταξινόμηση, δηλαδή η κατηγορία που ήδη αναφέρθηκε από την προηγούμενη ομιλήτρια, που είναι η κλασική TTP με σοβαρή ανεπάρκεια Adams 13, ενώ στις άλλες δύο έχουμε ανιχνεύσιμη Adams 13. Και στη μία περίπτωση πρόκειται για αιμολυτικό ουρεμικό σύνδρομο, το οποίο διακρίνεται σε D-συν και D-πλην, με ή χωρίς διάρρεια δηλαδή. Το D-πλην διακρίνεται περαιτέρω σε άτυπο αιμολυτικό ουρεμικό που οφείλεται σε δυσλειτουργία συμπληρώματος, σε άτυπο που οφείλεται στον στρεπτόκοκο της πνευμονίας, σε άτυπο που οφείλεται στη διαταραχή του μεταβολισμού της κοβαλαμίνης και σε άτυπο που οφείλεται σε μεταλλάξεις θρομβομοδουλίνης, μεταλλάξεις πλασμινογόνου ή διάκυλο γλυκερόλης. Και τέλος, εδώ είναι η κατηγορία των περιπτώσεων με ανιχνεύσιμη Adams 13, στην οποία όμως υπάρχουν συνυπάρχουσες καταστάσεις, και αυτές είναι ο HIV, ο καρκίνος, νοσήματα κολαγόνου, φάρμακα, το σύνδρομο HELP, η κακοήθηση υπέρταση, το καταστροφικό αντιφωσφολιπιδικό, το HIT τύπου 2, το VOD, η σοβαρή διάχυτη ενδαγγειακή και η σύψη. Επισήμως ταξινομείται, όπως είπαμε, σε δύο κατηγορίες: το τυπικό ή D-συν ή ST-HUS, αιμολυτικό ουρεμικό, και το άτυπο ή D-πλην, που αποτελεί το 5 με 10% μόλις. Χαρακτηρίζεται από ύπαρξη Adams 13 σε ποσοστό άνω του 10% και από βλάβη του ενδεθουλίου. Τώρα, το EHEC, δηλαδή το σχετιζόμενο με εντεροαιμορραγική κολίτιδα σύνδρομο, ή ST-HUS ή τυπικό HUS, είναι αυτό που οφείλεται σε μικρόβια, έχει συχνότητα 1,5 στις 100.000 περιστατικά το χρόνο, αποτελεί την μεγάλη πλειοψηφία, το 90% των περιπτώσεων του HUS, και ακολουθεί συνήθως εντερική λίμωξη από Cigatoxin producing bacteria, κυρίως την E. coli, αλλά και άλλα στελέχη εκτός από αυτό που αναφέρθηκε, και ή από συγγέλα δυσεντερίας, αυτό κυρίως στην Ασία.
αφορά παιδιά κάτω των 3 ετών, αλλά μερικές φορές και ενήλικες, ιδίως ηλικιωμένους. Δεν το αναπτύσσουν όλοι. Το 5 με 15% των παιδιών που θα έχουν το βακτηρίδιο θα αναπτύξουν χους. Και το 2011, όπως είπα, στη Γερμανία και σε άλλες χώρες της Ευρώπης εμφανίστηκε ένα άλλο στέλεχος, το O104H4, το οποίο προσέβαλε κυρίως σαν νόσημα ενήλικες γυναίκες, εκ των οποίων το 20% ανέπτυξαν χους. Τώρα, οφείλεται στην τοξίνη αυτή, την SIGA-toxin του βακτηριδίου. Όπως είπαμε, εκτός από κολοβακτηρίδιο μπορεί να είναι σιγκέλα, μπορεί να είναι όμως και σαλμονέλα ή στρεπτόκοκκος της πνευμονίας. Και εδώ βλέπετε τις πηγές μόλυνσης, που είναι ο κακομαγειρεμένος ή ομός κοιμάς, το γάλα, από άνθρωπο σε άνθρωπο μετάδοση. Εδώ είναι από φύτρα λαχανικών, τα περίφημα σπρούτς που προκάλεσαν, όπως φαίνεται, την επιδημία της Γερμανίας, ή από επαφή με ζώα και ακαθαρσίες αυτών. Αυτό που συνέβη το 2011 είχε σαν αποτέλεσμα 3.500 λοιμώξεις στην Ευρώπη και 39 θανάτους. Έγινε μεγάλη προσπάθεια, άργησε πολύ να βρεθεί η πηγή του προβλήματος και τελικά φάνηκε πως η πηγή ήταν ένα εισαγόμενο είδος φύτρων από την Αίγυπτο και το αίτιο ήταν αυτό το καλοβακτηρίδιο, το οποίο ήταν ένα καινούριος ορότυπος και μάλιστα φαίνεται πως ήταν man-made, δηλαδή οφειλόταν στη σύνδεξη 2 στελεχών, εκ των οποίων το ένα είχε την ικανότητα παραγωγής SIGA-toxin και την μετέδωσε στο άλλο. Η παθοφυσιολογία ξεκινάει από αιματηρή διάρρεια από τοξική βλάβη των εντεροκυτάρων. Η τοξίνη εισέρχεται στην κυκλοφορία και μεταφέρεται στους νεφρούς από κύτταρα όπως ουδετερόφυλλα μονοπύρινα, αιμοπετάλαια ή και ερυθροκύτταρα. Αλλά η εξέλιξη όμως σε χους απαιτεί κάποιο είδους προδιάθεση. Βρέθηκε ότι υπάρχουν στα επιρρεπή άτομα μεταλλάξεις ή πολυμορφισμοί στους υποδοχείς της SIGA-τοξίνης ή κυτταροκενών όπως το TNF-α και η ιντερλευκίνη 1. Εδώ βλέπουμε γενικά το μηχανισμό. Είπαμε ότι η SIGA-toxin μεταφέρεται από διάφορα κύτταρα στην κυκλοφορία του αίματος. Τα κύτταρα αυτά μπορούν να απελευθερώνουν και microvesicles τα οποία περιέχουν την SIGA-τοξίνη. Τα microvesicles συνδέονται στα ενδοθήλια με συγκεκριμένους υποδοχείς της SIGA-toxin, γίνεται ενδοκύτωση και στη συνέχεια η τοξίνη απελευθερώνεται στο πρωτόπλασμα και επιδρά στην μεταγραφή των πρωτεϊνών. Σταματάει λοιπόν η μεταγραφή των πρωτεϊνών στο κύτταρο με αποτέλεσμα την απόπτωση και ταυτόχρονα έχουμε έκφραση επιφανειακού υποδοχέα για το von Willebrand με αποτέλεσμα αυξημένη συσσόρευση αιμοπεταλίων και επίσης έκφραση ιστικού παράγοντα με αποτέλεσμα την ενεργοποίηση και του μηχανισμού της πήξης. Αυτά τα γεγονότα συμβαίνουν είτε στα ενδοθήλια του νεφρού είτε και σε άλλα όργανα όπως τον εγκέφαλο. Εδώ βλέπουμε και πάλι αυτό που είπα, ότι πώς ενδοκυταρώνεται η SIGA-τοξίνη και πώς στη συνέχεια επιδρά στη συσκευή του Golgi και στην πρωτεϊνοσύνθεση. Και όπως είπαμε προέρχεται από μολυσμένα γαλακτοκομικά, το γκιμά, γι' αυτό ονομάστηκε ασθένεια του χάμπουργκερ, κακοπλημμένα λαχανικά, το νερό και λιπές μαγείρεμα. Η απόαση είναι 2 με 12 ημέρες, ξεκινάει με διαρροϊκό σύνδρομο το οποίο μετατρέπεται σε αιμορραγική διάρρεια σε 1 με 2 μέρες, χαρακτηρίζεται από έντονο κοιλιακό άλγους, δεν υπάρχει εμπύρετο, δεν υπάρχει εικόνα ύψης και βακτηριαιμίας και συνήθως είναι σποραδικό, αλλά όπως είδαμε έχουν συμβεί και επιδημίες. Τα όργανα στόχοι είναι κατά κύριο λόγο η νεφρή με αιματουρία, λευκοματουρία έως και ολιγοανουρική νεφρική ανεπάρκεια που απαιτεί διάλυση σε άνω των 60% των περιπτώσεων. Επίσης συχνά έχουμε υπέρταση, ακόμα και κακοήθη υπέρταση. Άλλο όργανο στόχος στο 20% είναι το κεντρικό νευρικό με εγκεφαλικό είδημα, σπασμούς, κόμμα και έχει χειρότερη πρόγνωση βέβαια αυτή η εικόνα και σπανιότερα σε άλλα όργανα όπως η καρδιά και το γαστεντερικό με νέκρωση εντέρου, διάρρεια και παγκρεατίτιδα. Για την διάγνωση ξεκινάμε έχοντας τα ευρήματα της θρομβωτικής μικροαγκιοπάθειας με μόλυνση και θρομβοπενία. Έχουμε φυσικά οξεία νεφρική ανεπάρκεια με κρεατινίνη 1,5 φορά άνω του φυσιολογικού
δεν έχουμε διαταραχές πήξης και διαγνωστικό είναι η καλλιέργεια κοπράνων ή PCR κοπράνων για να βρούμε το συγκεκριμένο στέλεχος του κολοβακτηριδίου ή γίνεται ελάιζα στον ορό για την ανίχνευση της συγκατοξίνης. Αυτά πρέπει να γίνονται και σε παιδιά στα οποία είναι αρνητική η καλλιέργεια κολοβακτηρίδιο αλλά που έχουν τυπική κλινική εικόνα. Επίσης, αν υπάρχει λευκοκυτάρωση, έχει χειρότερη πρόγνωση στο νόσημα και η Adams 13 μπορεί να μετρηθεί, που φυσικά θα είναι πάνω από 10%. Στον πίνακα αυτό βλέπετε όλα τα πιθανά εργαστηριακά μαζεμένα, όπως εκτός από αυτά που είπαμε, ότι θα μπορούσε να βρει κανείς και τρανσαμινασεμία, θα μπορούσε να βρει πρωτεϊνουρία, τα αιμοπετάλια πέφτουν αλλά όχι σε όλους τους ασθενείς. Εδώ τώρα είναι η ιστολογική εικόνα του νεφρού. Βέβαια στο νόσημα αυτό σπανίως θα γίνουν στην πραγματικότητα βιοψίες νεφρού, διότι υπάρχει θρομβοπενία και είναι επικίνδυνο, οπότε οι περισσότερες εικόνες που έχουμε είναι νεκροτομικά ευρήματα και εδώ βλέπουμε την απρόφραξη ενός αρτηριολίου στο σπήραμα. Θεραπευτικά η αντιμετώπιση είναι συμπτωματική, με αντιπερταστικά, προσοχή στο ισοζύγιο υγρών, τη διούρηση, με μεταγγίση και αιμοκάθαρση. Δεν πρέπει να χορηγούνται αντιβιωτικά στην πριχούς phase, ούτε αντιδιορροϊκά, ούτε ναρκωτικά, ούτε αντιφλεγμονώδη, γιατί επιδεινώνουν το σύνδρομο. Δεν πρέπει να μεταγγίζονται αιμοπετάλια. Εάν είναι επιβεβαιωμένο, δεν κάνουμε πλασμαφαίρεση. Ενώ ο ρόλος του εκουλίζουμαπ σε σοβαρές περιπτώσεις έχει χρησιμοποιηθεί, ας πούμε, στην γερμανική επιδημία. Τα αποτελέσματα ήταν αμφιλεγόμενα, αλλά γενικώς δεν υπήρξε ουσιαστικό όφελος. Εάν χρειαστεί ο ασθενής μεταμόσχευση νεφρού, θα πρέπει πάση θυσία βέβαια να γίνει αποκλεισμός της άλλης μορφής του συνδρόμου, που είναι το άτυπο μολυντικό ουρεμικό. Πειραματικά επίσης έχουν χρησιμοποιηθεί αντισώματα εξουδετερωτικά της συγκατοξίνης και ανασυνδυασμένη θρομβομοντουλίνη. Η πρόγνωση είναι συνήθως καλή σε παιδιά. End-stage renal disease κάτω του 10% και θάνατος σε κάτω του 5%, ενώ στους ενήλικες άνω των 65 ετών έχει μεγαλύτερη θνητότητα και στο 25% αυτών παραμένει κάποιο βαθμό νεφρική δυσλειτουργία. Συνήθως δεν υποτροπιάζει. Και πάμε στο πιο ενδιαφέρον κομμάτι του αιμολυτικού ουρεμικού, που είναι το άτυπο αιμολυτικό ουρεμικό ή DEPLIN, in complement mediated. Είναι σπάνιο, αποτελεί το 5 με 10% των περιπτώσεων του HUS, με επίπτωση μισό με 2 ανά εκατομμύριο ανά έτος, και αυτό οφείλεται κατά 50% εδώ σε αντίθεση με την TTP που ακούσατε πριν, κυρίως οφείλεται σε κληρονομικές διαταραχές των ρυθμιστικών πρωτεϊνών του συμπληρώματος και μάλιστα της εναλλακτικής οδούς, οι οποίες μεταβάζονται κατά τον κυρίαρχο ή πολυπόμενο τύπο κληρονομικότητας. Κατά 10% οφείλεται σε αντισώματα έναντι των ρυθμιστικών πρωτεϊνών του συμπληρώματος. Σε 30-50% των περιπτώσεων δεν βρίσκουμε μετάλλαξη και θεωρείται ότι οφείλονται σε άγνωστες ακόμα μεταλλάξεις. Για το σύστημα του συμπληρώματος ακούσατε πολλά στην προηγούμενη στρογγυλή τράπεζα. Εγώ μόνο να θυμίσω 2-3 σημεία που θα μας χρειαστούν στη συνέχεια. Είπαμε ότι η οδός του συμπληρώματος διακρίνεται στην οδό της λεκτίνης, την κλασική οδό και την αναλλακτική οδό. Εδώ η οδός που μας ενδιαφέρει για το άτυπο HUS είναι η εναλλακτική οδός, η οποία, όπως ακούσατε και νωρίτερα, έχει την ιδιομορφία ότι βρίσκεται σε μια συνεχή low-grade ενεργοποίηση για να είναι σε ετοιμότητα αντιμετώπισης των εξωγενών μικροβίων στον οργανισμό. Για το λόγο αυτό υπάρχουν οι ρυθμιστικές πρωτεΐνες της οδού αυτής, οι οποίες υπάρχουν για να παρεμποδίζουν την ανεξέλεγκτη ενεργοποίηση αυτής. Και σε αυτές τις ρυθμιστικές πρωτεΐνες εντοπίζεται συνήθως το πρόβλημα στο άτυπο HUS. Βλέπουμε λοιπόν εδώ με πράσινο και με κόκκινο χρώμα που είναι οι ανομαλίες. Εδώ με πράσινο έχουμε ανομαλίες τύπου gain of function, οι οποίες δηλαδή αυξάνουν την ενεργοποίηση παραγόντων του συμπληρώματος, όπως του SE3, ενώ με κόκκινο έχουμε loss of function mutations, που αφορούν ρυθμιστικούς παράγοντες οι οποίοι λόγω της μετάλλαξης χάνουν την
κατασταλτική τους ικανότητα πάνω στην ενεργοποίηση του συμπληρώματος. Ποιο είναι το τελικό αποτέλεσμα? Η χρόνια ανέλεγκτη ενεργοποίηση του συμπληρώματος προκαλεί ενεργοποίηση των αιμοπεταλίων, των λευκών αιμοσφαιρίων και του ενδοθηλίου, με αποτέλεσμα φλεγμονή, θρόμβωση και συστηματική απόφραξη μικρών αγγείων. Κατ' επέκταση έχουμε μηχανική αιμόλυση και εμφάνιση χιστοκυτάρων και ισχαιμία οργάνων και ιστών. Οι γενετικές τώρα ανομαλίες που έχουν βρεθεί στο άτυπο χους, όπως είπαμε, μπορούν να διακριθούν σε αυτές που αποτελούν loss of function variants, δηλαδή απώλεια λειτουργικότητας, ή gain of function, και σε άγνωστες που αποτελούν το καθόλου ευκαταφρόνητο ποσοστό του 30 με 50%. Οι συχνότεροι από όλες είναι οι loss of function mutations στον παράγοντα H, που αποτελεί το 20 με 30%. Ενώ στην εικόνα αυτή βλέπουμε στην πορεία του χρόνου πώς έχει εξελιχθεί η έρευνα και βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχουμε ανακαλύψει και καινούρια γονίδια που εμπλέκονται στο άτυπο χους, και αυτά είναι οι μεταλλάξεις του πλασμινογόνου και μεταλλάξεις στο γονίδιο της διάκυλο-γλυκοερόλης. Είπαμε ότι σε ένα μικρό ποσοστό μπορεί να οφείλεται σε αυτοαντισώματα. Αυτό είναι το 5 με 10% του άτυπου χους και πρόκειται κυρίως για αντισώματα έναντι του CFH, του παράγοντα του συμπληρώματος H. Στη μορφή αυτή έχουμε συχνά γαστεντερικά συμπτώματα καθώς και υποτροπές τα πρώτα 2 έτη. Και στη μελέτη cohort του Newcastle, 13 από τους 142 ασθενείς είχαν τέτοιου είδους αντισώματα, αντι-CFH. Οι περισσότεροι όμως είχαν επιπλέον και μεταλλάξεις, είτε στο CFHR είτε σε άλλα γονίδια. Τι μας λέει αυτό? Μας λέει ότι μάλλον multiple hits είναι απαραίτητα σε ένα συγκεκριμένο ασθενή για να εμφανιστεί κλινικά το complement mediated hus. Έτσι, εδώ σε αυτή την εικόνα βλέπουμε γενικά ότι η νόσος είναι πολυπαραγοντική και απαιτούνται πολλαπλά χτυπήματα, δηλαδή είναι απαραίτητο αφενός να υπάρχει ένα trigger, αφετέρου να υπάρχει ένας συνηθισμένος κληρονομούμενος απλότυπος, για παράδειγμα σε κάποια γονίδια του συμπληρώματος, και εδώ να προσθεθεί η κληρονομικότητα σε ένα σπάνιο γενετικό πολυμορφισμό του συμπληρώματος ή κάποια άλλης πρωτεΐνης και να συνδυαστούν όλα αυτά για να εμφανιστεί κλινικά το σύνδρομο. Έτσι λοιπόν, και επαναλαμβάνω ξανά ότι εκ των ουκ άνευ η διάγνωση είναι η ύπαρξη εκλητικού αιτίου. Πολύ συχνά αυτό είναι η λίμωξη ή η εγκυμοσύνη. Μπορεί να προηγηθεί διαρροϊκό σύνδρομο που να μπερδεύει την εικόνα. Στο 40% αφορά ενήλικες σε αντίθεση με το DESIN HUS. Η νεφρική βλάβη μπορεί να μην είναι η κυρίαρχη εκδήλωση σε όλους. Το 17% των ασθενών δεν έχει επίσημη νεφρική ανεπάρκεια, αλλά μόνο αιματουρία και περαιτοϊνουρία. Ενώ χωρίς τις νεότερες θεραπείες, νεφρική νόσος τελικού σταδίου συμβαίνει στην πλειοψηφία των ασθενών, ανεξάρτητα από την αρχική εκδήλωση. Μπορεί δηλαδή να μην υπήρχε στην αρχή, θα προσθεθεί όμως οπωσδήποτε σε κάποιο σημείο. 48% δε των ασθενών έχουν και νευρολογικά συμπτώματα. Εδώ στην εικόνα αυτή βλέπουμε το φάσμα του Complement Mediated TMA. Ήδη έχουν αναφερθεί οι προηγούμενοι ομιλητές. Πολλά όργανα μπορούν να προσβληθούν διαμέσου βλάβης του ενδοθηλίου τους, είτε το καρδιαγγειακό, είτε οι πνεύμονες, μέχρι πνευμονική ίνος και πνευμονική αιμορραγία, το κεντρικό νευρικό, το γαστεντερικό κλπ. Για τη διάγνωση τώρα, η διάγνωση είναι κλινική και είναι διάγνωση αποκλεισμού. Θα δούμε παρακάτω και έναν αλγόριθμο. Σε ασθενείς λοιπόν με θρομβωτική μικροαγγειοπάθεια, με Adams 13 άνω του 10%, χωρίς να υπάρχει εμφανές δευτεροπαθές αίτιο όπως καρκίνος, νοσήματα του συνδυτικού ιστού, μεταμόσχευση, και χωρίς ενδείξεις SIGA-toxin HUS, μπαίνει η διάγνωση του άτυπου αιμολυτικού ουρεμικού συνδρόμου. Μπορεί να βοηθήσουν τα διάφορα scores όπως το PLASMIC και το PLASIC score που είναι για τη διάγνωση της TTP. Τα αιμοπετάλια, είπαμε, πέφτουν κατά μέσο όρο στο 30 με 40 χιλιάδες, αλλά 20% μπορεί να έχουν και φυσιολογικά αιμοπετάλια. Βοηθάει επίσης η πτωχή ανταπόκριση στην πλασμαφέρεση, διαφοροδιαγνωστικά. Βοηθούν τα αυξημένα επίπεδα διαλυτού σε 5B9 συμπλέγματος, ενώ το σύμπλεγμα αυτό, το διαλυτό σε 5B9, επίσης χρησιμεύει, όπως θα δούμε, γιατί το monitoring της θεραπείας με eculizumab. Εάν μπορούμε να κάνουμε ανίχνευση αυτοαντισωμάτων, είναι πολύ σημαντικό.
Το genetic testing είναι θετικό στο 50 με 70%, όμως δεν είναι απαραίτητο για τη διάγνωση, καθώς και το αρνητικό δεν αποκλείει το άτυπο χους, και επίσης φυσικά βοηθάει το θετικό, η ύπαρξη θετικού οικογενειακού ιστορικού. Είναι πολύ σημαντική η έγκαιρη διάγνωση, γιατί υπάρχει άμεσος κίνδυνος τελικού σταδίου νεφρικής ανεπάρκειας. Δύο λόγια για την εργαστηριακή μέτρηση παραγόντων συμπληρώματος και την αξία αυτού. Είτε με ELISA είτε με Western blot μπορούν να μετρηθούν ως E3, ως E4, το ολικό συμπλήρωμα κλπ. Από αυτά, το χαμηλό E3 με φυσιολογικό E4 μας δίνει μια ένδειξη ενεργοποίηση της εναλλακτικής οδού, αλλά βέβαια ως 80% των ασθενών έχουν φυσιολογικό E3. Το τεστ αντισωμάτων αντι-CFH σε επίγουσα βάση είναι το μόνο που είναι πραγματικά πολύ βοηθητικό κλινικά, αφού αλλάζει τη θεραπευτική μας προσέγγιση. Τα φυσιολογικά ευρήματα στις μετρήσεις του συμπληρώσματος δεν αποκλείουν το άτυπο χους και δυστυχώς υπάρχει αλληλοεπικάλυψη εργαστηριακών ευρημάτων σε TTP, STEC χους και άτυπου χους. Επίσης τώρα το MMA, δηλαδή επίπεδα ομοκυστεΐνης ορού και μεθυλομαλωνικού, είναι χρήσιμο για την παραλλαγή αυτή, η οποία οφείλεται σε διαταραχή του μεταβολισμού της κοβαλαμίνης. Εδώ ένας πολύ απλός αλγόριθμος, ο οποίος νομίζω όμως είναι πραγματικά σημαντικός για τη διαφορική διάγνωση της TMA. Τι κάνουμε? Έχουμε εικόνα TMA. Εάν η Adams 13 είναι κάτω από 10% είναι TTP. Εάν είναι πάνω από 10% ελέγχουμε για SIGA-toxin. Αν είναι θετική είναι STEC χους. Αν είναι αρνητική προσπαθούμε πάση θυσία να αποκλείσουμε δευτεροπαθές αίτιο. Αν το βρούμε τότε είναι δευτεροπαθές TMA, και αν δεν βρούμε τίποτα από όλα αυτά τότε είναι άτυπο χους, όπως είπαμε, δηλαδή διάγνωση αποκλεισμού. Και αυτό το περίφημο δευτεροπαθές χους συνδέεται με τα λεγόμενα complement amplifying conditions, που είναι πολύ συγκεκριμένα και είναι αυτά που βλέπετε εδώ: λοιμώξεις όπως και ιογενείς, όπως η TA1, όπως και COVID-19 έχει συνδεθεί με χους και άλλες λοιμώξεις, η κακοήθηση υπέρταση, ο καρκίνος και η χημειοθεραπεία, άλλα φάρμακα, αυτό λέγεται edema, drug-induced TMA, αυτοάνωσα όπως το καταστροφικό αντιφωσφολιπιδικό σύνδρομο και άλλα νοσήματα του κολαγόνου, οι μεταμοσχεύσεις συμπαγών οργάνων τεμιελού, η κοίηση με σοβαρή προεκλαμψία και σύνδρομο HELLP και οι σπυραματοπάθειες. Εδώ όμως υπάρχει το εξής. Οι ασθενείς αυτοί μπορεί να έχουν επιπλέον και υπόβαθρο μεταλλάξεων σχετιζόμενων με άτυπο χους. Έτσι λοιπόν, στην παρουσίαση αυτή που κάνω σήμερα, αλλά και γενικά στη βιβλιογραφία, κατ' ουσίαν τα TMA-associated conditions με τα coexisting disease και με τα complement amplifying conditions, όλα αυτά είναι ορολογίες, στην ουσία μιλάμε για παραλλαγές στο ίδιο θέμα. Όλα είναι triggering factor για χους και όλα μπορεί, ενώ προεξάρχει μεν μια δευτεροπαθής κατάσταση, ωστόσο οι συγκεκριμένοι ασθενείς, εάν ελεγχθούν, να έχουν τέτοιους πολυμορφισμούς σε μεταλλάξεις του συμπληρώματος. Όταν έχουμε λοιπόν συνεπάρχουσα κατάσταση, πώς το αντιμετωπίζουμε, πώς προχωράμε? Ξεκινάμε με αν έχουμε εμφανή υποκείμενη νόσο, ξεκινάμε με την αντιμετώπιση υποκείμενης νόσου. Για παράδειγμα, χημειοθεραπεία σε καρκίνο. Αν έχουμε λύση ή αφαίρεση ενός φαρμάκου που υπεύθυνο για χους. Εάν έχουμε λύση του συνδρόμου, τότε πρόκειται για δευτεροπαθές χους. Αν δεν έχουμε επίμονο TMA, τότε προχωράμε στα υπόλοιπα, που είναι ο έλεγχος της Adams 13. Αν είναι κάτω από το 5% είναι TTP, ή κατά άλλους κάτω του 10%. Αν είναι άνω του 10% και έχουμε αρνητικό SIGA-toxin, τότε έχουμε άτυπο χους σχετιζόμενο με CAC, δηλαδή με complement amplifying condition, ενώ αν έχουμε θετική τη SIGA-toxin είναι STEC χους. Η πρόγνωση τώρα μεταβάλλεται ανάλογα με το είδος της γενετικής διαταραχής. Η καλύτερη πρόγνωση έχουν μεταλλάξει του MCP και τη χειρότερη μεταλλάξει του παράγοντα AIDS. Η μία ανέβρεση όμως γενετικών ανομαλιών δεν σχετίζεται με ευνοϊκότερη πρόγνωση. Όπως φαίνεται σε διάφορες μελέτες, ακόμα και οι ασθενείς εδώ σε αυτή το forest plot, ακόμα και οι ασθενείς που δεν είχαν καμία γενετική ανομαλία, που είναι με το γκρι εδώ, είχαν φτωχή πρόγνωση. Στην εποχή
της παραδοσιακής θεραπείας του άτυπου χους, δηλαδή με πλασμαφέρεση και αιμοκάθαρση, η πρόγνωση ήταν κακή. Η βραχυπρόθεσμη πρόγνωση είχε 33 με 40% θάνατο ή πρόοδο σε τελικού σταδίου νεφρική ανεπάρκεια μετά το αρχικό επεισόδιο. Οι ασθενείς είχαν χρόνια εξελισσόμενη πορεία με ελάττωση της επιβίωσης, ενώ η μακροπρόθεσμη πρόγνωση ήταν 80% των ασθενών θάνατο ή μόνιμη αιμοκάθαρση ή μόνιμη νεφρική βλάβη εντός των 3 πρώτων ετών από την εμφάνιση του χους παρά την πλασμαφέρεση, ενώ οι ασθενείς υποτροπιάζουν ακόμα και μετά τη μεταμόσχευση νεφρού. Και πάμε στη θεραπεία. Η πλασμαφέρεση... Χριστοφορίδου, 3 λεπτά. Εντάξει, δεν έχει πολλά ακόμα. Η πλασμαφέρεση ωφελεί το 30%, κυρίως όταν υπάρχουν αυτοαντισώματα. Δεν ωφελεί το MCP mutation. Θεραπευτικά μπορεί να χρειαστεί αιμοκάθαρση ή μεταμόσχευση νεφρού ή κάποιες φορές διπλή μεταμόσχευση νεφρού και ύπατος. Το eculizumab, που είναι το πρώτο ανθρωποποιημένο αντι-C5 αντίσωμα, θεωρείται πλέον θεραπεία εκλογής πρώτης γραμμής, ενώ το ravulizumab, το Ultomiris, έχει εγκριθεί από FDA και είναι η πελεγγυλιωμένη εκδοχή που μπορεί να δοθεί κυρίως σαν συντήρηση πιο αραιά με εγχύσεις κάθε 4 ή 8 εβδομάδες. Τα φάρμακα βέβαια αυτά είναι ακριβά και δεν έχουν πάντα άμεση διαθεσιμότητα. Για το χους που σχετίζεται με αυτοαντισώματα, εδώ η θεραπεία είναι άλλη. Εδώ η θεραπεία είναι πλασμαφέρεση και νοσοκατασταλτικά στην οξεία φάση, ενώ η μέτρηση των επιπέδων του αντισώματος στα μεσοδιαστήματα μπορεί να προβλέψει την υποτροπή αν είναι πάνω από 1300. Το eculizumab, όπως ακούσατε, συνδέεται στο C5 και παρεμποδίζει την ενεργοποίηση της τελικής οδού του συμπληρώματος, ενώ η εγγύς οδός παραμένει άθικτη. Στις συγκριτικές μελέτες του eculizumab, τα αποτελέσματα ήταν ότι όλοι οι ασθενείς κατάφεραν να διακόψουν την πλασμαφέρεση και δεν παρουσίασε κανένας από αυτούς νέα ανάγκη αιμοκάθαρσης. Επίσης φάνηκε ότι είναι πιο αποτελεσματικό όταν χορηγείται νωρίς, δηλαδή εδώ βλέπουμε 2 καμπύλες που χορηγήθηκε τις πρώτες 7 μέρες ή μετά τις πρώτες 7 μέρες όσον αφορά τη βελτίωση της νεφρικής λειτουργίας. Έχει αποτελεσματικότητα είτε υπάρχουν μεταλλάξεις είτε όχι, και μειώνει σε λιγότερο από 20% τον κίνδυνο νεφρικής νόσου τελικού σταδίου και θανάτου, με διακοπή αιμοκάθαρσης που πέτυχαν το 83% των ασθενών μέσα σε 62 εβδομάδες. Για τη δόση δεν θα πω ότι κάτι, αλλά είναι διαφορετική από την δόση της PNH, είναι πολύ μεγαλύτερη και γι' αυτό και το κόστος είναι μεγαλύτερο. Μεταμόσχευση νεφρού γίνεται ιδίως αν βρισκόμαστε σε χώρες που δεν υπάρχει πρόσβαση στο eculizumab, ωστόσο είναι 50% των ασθενών υποτροπιάζουν παρά τη μεταμόσχευση νεφρών και γι' αυτό το eculizumab μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε προμεταμοσχευτικά είτε και μετά σαν συντήρηση. Μεταμόσχευση ύπατος για ορισμένες από τις ανομαλίες, αλλά βέβαια είναι τεχνική με μεγάλη νοσηρότητα, ωστόσο μπορεί να οδηγήσει σε ίαση γιατί οι παράγοντες αυτοί του συμπληρώματος και οι ρυθμιστικές πρωτεΐνες παράγονται στο ύπαρ. Όσον αφορά guidelines, δεν μπορώ να πω ότι υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα και επίσημα guidelines που θα βρείτε στη βιβλιογραφία. Υπάρχει ένα international consensus και ένα γαλλικό και κάποια τις από νεφρολογικές εταιρείες. Εν πάση περιπτώσει, το μεγάλο ερώτημα είναι μέχρι πότε θα χορηγείται το eculizumab. Θεωρείται ότι στα παιδιά πρέπει να αρχίζει εντός 24 ωρών, ούτως ώστε να αποφύγουν να βάλουν και κεντρικό καθετήρα. Στους ενήλικες μπορούμε να αρχίσουμε με πλασμαφέρεση και να αλλάξουμε, να κάνουμε switch σε eculizumab εάν έχουμε αντίσταση στην πλασμαφέρεση. Υπάρχουν βέβαια και οι περιπτώσεις που ξέρουμε σίγουρη τη διάγνωση, όταν ας πούμε πρόκειται για υποτροπή ή όταν υπάρχει θετικό οικογενειακό ιστορικό και εκεί πρέπει να αρχίζει εντός 24 ωρών. Έτσι, στις συστάσεις θεραπείας θεωρείται, είπαμε, πρώτη γραμμή σε ασθενείς με συμπτωματικό άτυπο χους. Αρχικά οι ασθενείς θα πρέπει να αντιμετωπίζουν με πλασμαφέρεση αν το eculizumab δεν είναι διαθέσιμο. Η μεταμόσχευση νεφρού από ζώντα συγγενικό δότη δεν συνιστάται και πρέπει να αποφεύγεται, γιατί μπορεί να υπάρχουν ανάλογες μεταλλάξεις και στον συγγενή. Και πρώτη έναρξη της θεραπείας με eculizumab, βέβαια, προσοχή για εμβολιασμό για μηνυγκιτιδόκοκο και εάν δεν έχουμε προλάβει να εμβολιάσουμε, δίνουμε αντιβίωση για τις πρώτες 2 εβδομάδες. Και τέλος, εδώ τελειώνω, είναι για το μεγάλο ερώτημα, όπως είπα, είναι η διάρκεια της θεραπείας, γιατί είναι δυσβάστακτο το κόστος το οικονομικό για τα συστήματα υγείας.
γενικά η σύσταση είναι ως επιτοπλίστων εφόρου ζωής, γιατί ακόμα δεν έχουμε ξεκάθαρα δεδομένα για το ποιοι ακριβώς είναι αυτοί που μπορούν να διακόψουν. Πιθανότατα βέβαια μπορεί να διακόψουν αυτοί που οφείλεται σε αντισώματα. Επίσης μπορεί να διακόψουν αυτοί που είναι χαμηλότερου κινδύνου για υποτροπών, όπως είναι το MCP, και αυτοί που έχουν σε επανειλημμένες μετρήσεις αρνητικά αντισώματα. Απαντήσει στα ερωτήματα αυτά ευελπιστούμε ότι θα δώσει το Registry, το οποίο δημιουργήθηκε το 2012 και θα κλείσει το 2023, φιλοδοξώντας να μαζέψει δεδομένα από 2.000 ασθενείς. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Χριστοφορίδου για την πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα, το άτυπο αιμολυτικό, και είναι αλήθεια ότι το πρακτικό ζήτημα είναι ότι ακόμη και αν είμαστε σίγουροι υπάρχουν θέματα όπως παραδείγματος χάρη οι περίφημοι εμβολιασμοί για το μηνυκοκυδόκοκο που αναγκαστικά θα μας καθυστερήσουν, χώρια πρέπει να πάρουν